Παρακαλώ. Ναι, γεια σας. Γεια σας. Να σας ρωτήσω, είχατε καμιά ακύρωση για σήμερα? Πού κοντά βρίσκεστε? Εμείς είμαστε εδώ στο χωριό, έχουμε κλείσει για να έρθουμε, αλλά αναγνωρίσαμε και έναν κύριο εδώ που είπε, ρε παιδιά, για ρωτήστε τους μπας και έχει καμιά ακύρωση. Ακύρωση δεν έχει, αλλά υπάρχει θέση, ας πούμε. Μπορεί να έρθει δηλαδή? Ναι. Άλλος ένας? Τέλεια. Ναι, φιλάκια, γεια. Πώς μπλέχτηκες εσύ με την ομάδα της Νοβάρης? Υπήρχε έρωτας. Ναι. Με το φαγητό, με τους ανθρώπους? Με τον Ερδάνη και με τους ανθρώπους. Νομίζω ότι αδικείται η Νομάντ αν το προσωποποιήσουμε έτσι και συρρικνώσουμε έναν πυρήνα. Όλοι όσοι εμπλέκονται στην Νομάντ έχουν ένα καταλυτικό ρόλο. Fait 74, 84, 94, 25, 25, 25, ok, on est bon. Τους τελευταίους μήνες που έχει μπει ο Ζουλ στην ομάδα, που έχει ενσωματωθεί, νομίζω ότι έχει γίνει αυτός ο πυρήνας, ας πούμε, γύρω από τον οποίο κινούμαστε όλοι. Ο κάθε ένας όμως έχει το αντικείμενό του, δηλαδή προκύπτει οτιδήποτε μέσα από αλληλεπίδραση. Δεν θα σου πω από κουβέντα ή δεν θα σου πω μέσα από συζητήσεις, από μια αλληλεπίδραση. Κάποτε θετική, κάποτε αρνητική, έτσι. Γιατί μένω στην ομάδα της Σοβάς και γιατί δεν είμαι σε ένα εστιατόριο? Δεν μπορώ. Μ' αρέσει το έξω. Τι να κάνω μέσα? Μέσα είναι ψυχιατρίο. Δεν ήμουν δυσαρεστημένος από το περιβάλλον που δούλευα και είπα, ξέρω εγώ, θα κάνω μια επανάσταση. Όχι, αφορούσε άλλα πράγματα, τελείως διαφορετικά πράγματα. Φυσικά το τελικό αποτέλεσμα είναι αυτό, δηλαδή η αναζήτηση, το έξω, τη χρήση, ξέρω εγώ, πιο φυσικών τρόπων, τη φωτιά, η οποία είναι ο πυρήνας της σκέψης της Νομάντ, η μετακίνηση, ο εξοπλισμός, το φαγητό, είναι πυλώνες. Η συνταγή για μένα είναι η κατανόηση της πρώτης ύλης, μόνο αυτό. Άρα πάντα υπάρχει μια προσπάθεια να δημιουργήσουμε μια συνταγή. Αλλά αυτό προκύπτει μόνο από την κατανόηση, όχι από το τεχνικό μέρος που έχει να κάνει με τα γραμμάρια, το είδος.
συνταγές. Δεν έχω δουλέψει ποτέ συνταγές. Δεν έχω ποτέ, δεν έχω. Παίρνεις τελικά και το φτιάχνεις. Ναι. Μάικ, μπορείς να ρίξεις κανένα ξύλο εδώ μόνο μου? Άμα υπάρχει συνταγή, δεν υπάρχει μαγεία μετά. Εγώ μαγειρεύω με κάποια, πώς το λένε, μαγειρεύω με αναμνήσεις, μαγειρεύω με, πώς το λένε, μαγειρεύω με την εικόνα της γιαγιάς μου, της μαμάς μου, αυτό μαγειρεύω. Δεν πρόκειται να αλλάξει αυτό, όσο και να... Και προσπαθώ πάνω σε αυτό να εξελίξω και εμένα και τη μαγειρική. Πάντα με την εικόνα της μαμάς και της γιαγιάς. Μικρά βάλε, Μάικ, μικρά βάλε να πάρεις φωτιά και να τα βάλεις το... Αυτό θα καεί. Ναι, βάλει και κανένα μικρό. Ωραία. Τα ζυμαριά τα φτιάχνεις, τα προετοιμάζεις. Ναι, με φυσικό προζύμι. Είσαι από αυτούς που τα ονομάζουν κιόλας. Πώς? Είναι αυτούς που ονομάζουν τα προζύμια τους που είναι... Ναι, έχω διάφορα. Πώς το λες τώρα τελευταία? Κάποιες είναι πρωί, κάποιες ξέρεις είναι σε γυναικεία θηλυκά ονόματα. Οι όριμες καταναλωτικά κοινωνίες έχουν πάντοτε πρόσβαση σε πολύ υψηλής ποιότητας πρώτη ύλη. Στην Ελλάδα έχουμε τα τελευταία χρόνια μια επιστροφή στον προβληματισμό γύρω από την ποιοτική πρώτη ύλη. Δεν ξέρω αν μπορούν να το έχουν όλοι την πρόσβαση και για λόγους οικονομίας και για λόγους διαχείρισης του χρόνου, ας πούμε, και της καταναλωτικής συμπεριφοράς, αλλά νομίζω ότι η καταναλωτική συμπεριφορά γενικά, είτε αφορά την πρώτη ύλη, είτε αφορά το τελικό τρόφιμο, έχει να κάνει με το βαθμό ωριμότητας της ίδιας της κοινωνίας, τίποτα άλλο. Όνειρο. Δεν θέλω άλλο. Είναι αυθεντική εμπειρία, δεν κάνουμε κάτι ψέματα. Και αυτό το τιμάει και ο κόσμος. Και αυτό βγαίνει και στο φαγητό σε εμάς, έτσι. Δεν βγαίνει μόνο στο τραπέζι που στείλουμε ή στο μεράκι που έχουμε να στήσουμε το τραπέζι το φαγητό. Βγαίνει και η εμπειρία. Ζητάει ο άλλος την εμπειρία. Έχω δει γιαγιά να κλαίει, εντάξει, τώρα στα γιαγιά είναι μια γιαγιά. Όταν κάναμε προετοιμασία εκεί πέρα είχαμε βάλει φωτιές και τέτοια και είδε αυτά τους λαβάδες και αυτά και άρχισε και έκλαιγε. Και σοκαριστήκαμε λίγο. Σοκαριστήκαμε με την έννοια ότι λέμε κάτι κάνουμε, ρε παιδί, για να κλαίει η γιαγιά. Ναι, έκλαιγε με παράστημα, ρε παιδί. Ναι, μπράβο. Δεν ναι. έκλαιγε, ξέρεις, έτσι, νοσταλγικά ή... Ναι. Έτσι με μία δόση υπερηφάνειας, ας πούμε, αυτό. Όταν πηγαίνετε σε μέρη που πηγαίνετε πρώτη φορά, οι τοπικές κοινότητες πώς βλέπουν αυτό που κάνετε? Μας αγκαλιάζουν πάρα πολύ. Παραξενεύονται, ενδιαφέρονται, έρχονται, στηρίζουν? Παραξενεύονται, όχι παραξενεύονται με την κακή έννοια, παραξενεύονται θετικά. Μ' αρέσει. Και βοηθάνε κιόλας, έτσι. Τέτοιοι άνθρωποι, παιδιά. Δεν είναι αλήθεια. Ναι. Πρέπει να ρίξετε ένα μέτρο στα καλά. Από εκεί,